Ακούσαμε τον κύριο Σταυρέλη πριν από μια εβδομάδα να μιλά για πολλά θέματα τα οποία δεν είναι αυτά τα οποία οι πολίτες έχουν εκτιμήσει μέχρι σήμερα. Οι πολίτες είναι δυσαρεστημένοι από την Δημοτική Αρχή στην πρώτη χρονιά της θητείας της και εμείς θα αναδείξουμε ποια είναι αυτά τα θέματα τα οποία πρέπει να διορθώσει η Δημοτική Αρχή για να μπορέσει να ανταποκριθεί σε αυτό που θέλουν οι πολίτες. Γιατί αν θέλετε μικροπολιτικά θα μας συνέφερε η Δημοτική Αρχή να μην έχει καλές επιδόσεις, αλλά εμείς επειδή ενδιαφερόμαστε για το συμφέρον των πολιτών και σύμφωνα με τον θεσμικό μας ρόλο, αυτό το οποίο κάνουμε είναι, και σήμερα αυτό επιδιώκουμε, να επισημάνουμε τα αρνητικά της Δημοτικής Αρχής, τα προβλήματα που υπάρχουν και να υποδείξουμε λύσεις που κατά τη γνώμη μας είναι αυτές οι οποίες χρειάζεται ο Δήμος Κορινθίων για να πάει μπροστά. Επιγραμματικά σας λέω ότι ο Δήμος Κορινθίων, αν θέλουμε να χαρακτηρίσουμε τον απολογισμό του 2024, ήταν λόγια. Πολλά λόγια. Ελάχιστο έργο. Το 2024 ήταν ένας χρόνος χαμένος για τον Δήμο Κορινθίων. Χάθηκαν πάρα πολλές ευκαιρίες για το Δήμο Κορινθίων. Τα λόγια περίσσεψαν και από τον ίδιο τον κύριο Σταυρέλη, αλλά και από τους πολλούς συνεργάτες που έχει, και εγώ θα σας πω ότι ελέγχθησαν πολλά στην κοινωνική πολιτική, για παράδειγμα, όπου ο κύριος Σταυρέλης αλλά και ο αντίστοιχος αντιδήμαρχος μας είπαν ότι θα δώσουμε χρήματα στα νεογέννητα, στις οικογένειες των νεογέννητων που θα έχουμε στην Κόρινθο, στο Δήμο Κορινθίων. Το ψηφίσαμε και εμείς, αλλά εγώ ψάχνοντας στο διαδίκτυο είδα ότι δεν υπάρχει καμία πληρωμή σε οικογένεια για νεογέννητο το 2024. Τώρα, ή οι γυναίκες έπαψαν να γεννούν στην Κόρινθο, ή ο Δήμος Κορινθίων δεν κάνει σωστά τη δουλειά του για να εφαρμόσει αυτό που αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο. Είχαμε αποφασίσει, και ψηφίσαμε και εμείς φυσικά, να δίνονται χρηματικά βοηθήματα στους φοιτητές οι οποίοι είναι άποροι. Ψάχνοντας στο διαδίκτυο δεν είδαμε ούτε μία πληρωμή, ούτε ένας φοιτητής δεν επωφελήθηκε από αυτό. Μάλλον ο Δήμος δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Στην κοινωνική πολιτική επίσης έχουμε το κοινωνικό παντοπολείο, όπου εμείς δίναμε συχνά, περιοδικά, αρκετά τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης στους κατοίκους που είχαν επιλεγεί. Αυτό το οποίο έγινε το 2024 ήταν ότι μόνο μια φορά δόθηκε αυτού του τύπου η βοήθεια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι παρά τα πολλά λόγια του κ. Σταυρέλη και των συνεργατών του, λέει ότι είναι πανταχού παρόν και τα πάντα πληρώνει, το ακούσατε και αυτό. Και πηγαίνει στα χωριά, παραδείγματος χάρη στην Κλένια, στο Σπαθοβούνι, και λέει ότι τα έργα της δικιάς μας Δημοτικής Αρχής είναι έργα δικά του, αλλά δεν έχει περπατήσει μέχρι την οδό Αδημάντου το βράδυ για να δει ότι εδώ και μήνες στην οδό Αδημάντου δεν υπάρχει φωτισμός, δημοτικός φωτισμός, γιατί δεν μπορεί να συνεννοηθεί ο Δήμος με την ΔΕΗ, την υπογειοποίηση και τον εργολάβο που φτιάχνει τα πεζοδρόμια εκεί. Και δεν έχει δει ότι λόγω του ότι δεν στερεώνονται καλά οι πλάκες εκεί, κινδυνεύουν οι πολίτες από τα καινούρια πεζοδρόμια που ξεκίνησαν να γίνονται. Και πού είναι η επίβλεψη του Δήμου? Είναι κλασικά παραδείγματα αυτά που δείχνουν ότι ο Δήμος Κορινθίων δεν λειτουργεί σωστά. Και δεν μπορεί να λειτουργήσει σωστά αφού δεν εφαρμόζει βασικές αρχές διοίκησης, δεν εφαρμόζει τη διαφάνεια και δεν εφαρμόζει στο βαθμό που πρέπει το σεβασμό του δημοτικού χρήματος. Και εκεί θα επιμείνουμε και οι συνεργάτες μου αλλά και εγώ, για τις συνέπειες αυτής της τακτικής που έχει ο Δήμος Κορινθίων. Τις ζουν οι Κορίνθιοι, θα μιλήσουν οι συνεργάτες. Εγώ θα ήθελα να επικεντρωθώ στις αιτίες. Για ποιο λόγο γίνονται αυτά τα κακώς κείμενα στον Δήμο Κορινθίων και αυτά που πρέπει να διορθώσει ο κύριος Σταυρέλης και οι συνεργάτες του. Το πρώτο που πρέπει να διορθώσει είναι η αδιαφάνεια στο Δήμο Κορινθίων. Στο Δήμο Κορινθίων, με κλασικό παράδειγμα πρόσφατο, το καρναβάλι, δεν λειτουργεί η διαφάνεια. Γιατί το καρναβάλι δεν πληρώθηκε από τον Δήμο Κορινθίων. Γιατί δεν πληρώθηκε? Γιατί δεν είχε εγκριθεί ακόμα ο προϋπολογισμός. Ο κ. Σταυρέλης μας λέει ότι ξέρει από αυτοδιοίκηση τόσα χρόνια, αλλά δεν έχει καταφέρει για δεύτερη χρονιά, τον μήνα Μάρτιο, να εγκρίνει τον προϋπολογισμό του Δήμου. Άρα δεν μπορεί να κάνει δαπάνες.
Και για να γίνει το καρναβάλι, το οποίο ήταν αποτυχημένο το καρναβάλι, με μικρή συμμετοχή και κακή οργάνωση, τι έπρεπε να κάνει? Να πείσει ή να πιέσει εργολάβους, να κάνουν και συνεργάτες και οποιουσδήποτε άλλες εταιρείες να κάνουν χορηγίες στο Δήμο. Πόσα χορήγησαν? Πού τα χορήγησαν? Γιατί τα χορήγησαν? Πώς? Και υπήρξαν ανταλλάγματα? Ποια ήταν αυτά τα ανταλλάγματα για τους χορηγούς? Αυτά δεν έχουν απαντηθεί και πρέπει να απαντηθούν από το Δήμο. Αυτά είναι αδιαφάνεια. Εκείνο που έπρεπε να γίνει είναι ο Δήμος να έχει εγκεκριμένο προϋπολογισμό, να πληρώσει τις δαπάνες και οι χορηγίες, αν υπήρχαν χορηγίες, να περάσουν συγκεκριμένα από την Δημοτική Επιτροπή, όπως λέει ο νόμος, να εγκριθούν και να γίνουν αποδεκτές. Έτσι λέει ο νόμος και αυτό δεν έγινε. Το δεύτερο που πρέπει να διορθώσει ο Δήμος Κορινθίων είναι η αλαζονία. Έχετε δει πώς μιλάει ο κ. Σταυρέλης για τον εαυτό του κυρίως, και μάλιστα πολλές φορές, και μας τονίζει ότι είναι και δήμαρχος, να το πιστέψει ο ίδιος και οι πολίτες, γιατί δεν το έχει πιστέψει ακόμα. Λοιπόν, μιλάει με αλαζονία για τον εαυτό του και απαξιωτικά για την αντιπολίτευση ή για άλλους. Θυμηθείτε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο εδώ τι είχε πει, και τώρα θα μας πει τώρα η κυρία Βασιλικούλα τι θα κάνουμε, παραδείγματος χάρη. Επίσης, η αντιδήμαρχος παιδείας, γιατί παίρνουν παράδειγμα και από τον επικεφαλής, η αντιδήμαρχος παιδείας το 2024, όταν πήγαν οι καθαρίστριες που δουλεύουν στα σχολεία να διαμαρτυρηθούν γιατί δεν έχουν ήδη καθαριότητος και τι πρέπει να γίνει, δεν τις δέχτηκε, γιατί είπε ότι δεν μιλώ με καθαρίστριες. Επίσης, ο αντιδήμαρχος σήμερα και τότε δημοτικός σύμβουλος, στο δημοτικό στάδιο επάνω, αν θυμάστε, είχε χειροδικήσει σε κάποιον που είχε επιχείρηση στο στάδιο. Αυτά δεν πρέπει να γίνονται. Και θα μου πείτε τι ενδιαφέρουν τους πολίτες, αυτά τους ενδιαφέρουν? Γιατί αν η αλαζονική αυτή συμπεριφορά δεν έχει καμιά σημασία για το Δήμο όσον αφορά τους υπαλλήλους του κτλ., έχει μεγάλη σημασία όταν η ίδια συμπεριφορά γίνεται και παρουσιάζεται με τους υπαλλήλους των Υπουργείων ή άλλους δημάρχους της γύρω περιοχής και δημιουργούν κακές σχέσεις, άρα επηρεάζουν τη συνεργασία μαζί τους και τα ωφέλη για τους δημότες. Το τρίτο που πρέπει να διορθώσει ο Δήμος και είναι χαρακτηριστικό του είναι η ακρίβεια. Είναι ακριβώς ο Δήμος Κορινθίων στις υπηρεσίες του και κατάφερε να είναι πιο ακριβώς από την Εκάλη και από την Κηφισιά. Δώσαμε τα στοιχεία στη δημοσιότητα πρόσφατα που αποδεικνύουν αυτό, τις αυξήσεις δηλαδή που έκανε ο κύριος Σταυρέλης με το καλημέρα, μόλις ανέλαβε τη Δημοτική Αρχή, από 30% μέχρι 75%. Και έρχεται και λέει ότι μείωσα τα δημοτικά τέλη. Ας πάρουν λοιπόν οι πολίτες το λογαριασμό του 2023 και το λογαριασμό του 2024 της ΔΕΗ, να δούνε πόσα ήταν τα δημοτικά τέλη το 2023 και πόσα είναι το 2024. Μειώθηκαν βεβαίως σε μικρές κατηγορίες πολιτών που είχαν δυσκολίες, ήταν αμαία κτλ. Και εμείς το ψηφίσαμε, αλλά το γεγονός παραμένει. Η μεγάλη πλειοψηφία των Κορινθίων πληρώνει πολύ ακριβά την διοίκηση του κυρίου Σταυρέλη. Το τέταρτο που πρέπει να διορθώσει είναι η αργοπορία. Τα έργα αργούν πάρα πολύ. Τα δικά μας έργα, γιατί μην ξεχνάτε ότι στην πρώτη χρονιά της θητείας μιας δημοτικής αρχής συνεχίζει τα έργα της προηγούμενης. Από το χρόνο ορίμανσης δεν μπορεί να κάνει δικά της έργα, αυτά θα φανούν αν υπάρξουν αργότερα. Λοιπόν, αργοπορούν. Βλέπετε ότι το Open Mall που έπρεπε να έχει ολοκληρωθεί τον περασμένο Νοέμβριο, ακόμα να τελειώσει ούτε ένας δρόμος, 2 τετράγωνα. Βλέπετε ότι άλλα μεγάλα έργα τα οποία έπρεπε να έχουν προχωρήσει και αυτά καθυστερούν. Και αυτό δημιουργεί προβλήματα στους κατοίκους και δεν χαίρονται. Παραδείγματος χάρη, τα Χριστούγεννα. Ξέρετε πότε υπεγράφει η σύμβαση για τον εορταστικό φωτισμό? 7 μέρες πριν από τα Χριστούγεννα. Και προφανώς δεν παραδόθηκαν τα φώτα και προφανώς δεν τα χάρηκαν οι πολίτες. Γιατί, τι είπε ο κ. Σταυρέλης, δεν γνώριζε τους χρόνους που μεσολαβούν στα στάδια της δημοπράτησης. Μα ένας δήμαρχος πρέπει να γνωρίζει όλα αυτά και να κάνει έγκαιρα αυτό που πρέπει. Το άλλο που πρέπει να διορθωθεί και μάλιστα σύντομα είναι η σπατάλη. Ο Δήμος Κορινθίων ακολουθεί σπάταλη πολιτική και πληρώνει τα τριπλάσια από όσα η δική μας Δημοτική Αρχή πλήρωνε για τις ίδιες υπηρεσίες. Παραδείγματος χάρη την προβολή στο διαδίκτυο. Επίσης, με την αναπτυξιακή την καινούρια την εταιρεία, τον Περίανδρο που δημιούργησε, ενώ υπήρχε ο Δημόπρακτος να κάνει την ίδια δουλειά και μάλιστα χωρίς μισθό όπως είχαμε εμείς φροντίσει, για τον πρόεδρο, τον διευθύνοντα σύμβουλο κτλ. Φρόντισε να δημιουργήσει τον Περίανδρο,
φρόντισε να δημιουργήσει έμιστες θέσεις, οι οποίες στη θητεία επιβαρύνουν με $500.000 τους πολίτες, με τους μισθούς και τα λειτουργικά έξοδα. Ενώ μπορούσε να κάνει την ίδια τακτική με τη δική μας δημοτική αρχή και να εξοικονομήσει για τους πολίτες, άρα και τα δημοτικά τέλη, άρα υπηρεσίες προς τους πολίτες, $500.000. Όπως επίσης με τις αναθέσεις του $1 εκατομμυρίου για μελέτες στο Δημόπρακτο και τον Περίανδρο, θα μπορούσε να εξοικονομήσει τουλάχιστον τα μισά, γιατί είναι υπερτιμημένες αυτές οι μελέτες και θα μπορούσε με τα μισά λεφτά να κάνει την ίδια δουλειά. Δεν είναι δυνατόν τώρα για μελέτη το πώς θα διαμορφωθεί η οδός Κολιάτσου να πληρώνουμε, νομίζω ότι είναι 40 ή 60.000 ευρώ. Είναι υπερβολικό το ποσό. Επίσης υπάρχει και αμοραλισμός. Εκμεταλλεύεται το Ταμείο του Δήμου η Δημοτική Αρχή για να κάνει πελατειακές σχέσεις όσον αφορά τις προσλήψεις, τις αναθέσεις, τις προμήθειες στους ημετέρους φυσικά. Και προωθεί για ανάθεση έργα με έκπτωση 1 ή 2%, ενώ έχουν δώσει άλλοι ανάδοχοι 28 και 30%. Φυσικά έχουν γίνει προσφυγές και φυσικά έχουν ακυρωθεί αυτές οι προσπάθειες για την ανάθεση. Ανευθυνότητα. Διακρίνεται ο Δήμος Κορινθίων για την ανευθυνότητα που έχει στις διάφορες θέσεις. Τι να σας πω, ξέρετε ποιος είναι ο αρμόδιος για την διαχείριση των αδεσπότων αντιδήμαρχος? Δεν υπάρχει. Γιατί δεν δέχτηκε κανένας αντιδήμαρχος δεν είναι φιλόζωος να αναλάβει αυτό το καθήκον. Ανατέθηκε σε έναν πρόεδρο για την Κόρινθο ένα μέρος αυτού του έργου παρανόμως. Γιατί ο νόμος είναι σαφέστατος. Η αρμοδιότητα αυτή είναι ή αντιδημάρχου ή εντεταλμένου συμβούλου ή υπαλλήλου. Δεν είναι κάποιου προέδρου, ο οποίος δεν φημίζεται και για την φιλοζωική του συμπεριφορά, από ό,τι έχω δει στο διαδίκτυο. Επίσης, υπάρχει ανικανότητα. Όταν γίνονται διαγωνισμοί, φροντίζει ή συμβαίνει η Δημοτική Αρχή να έχει μόνο έναν να δίνει οικονομική προσφορά. Μα για να υπάρχει ο ανταγωνισμός και να συμφέρει το Δήμο να κάνει με καλύτερους όρους τον διαγωνισμό, πρέπει να είναι τουλάχιστον 2 ή 3 αυτοί που θα συμμετέχουν σε ένα διαγωνισμό. Συνήθως όμως καταλήγουμε με μία οικονομική προσφορά. Και εκεί που υπάρχουν 2, φροντίζει ο Δήμος να την απορρίψει την μια εταιρεία για να πάει με την μία μόνο στο τέλος. Αυτή η περίπτωση αφορά την αποχέτευση των 60 εκατομμυρίων για Άσο Λέχιο Περιγιάλη. Εκεί που το Συμβούλιο της Επικρατείας προφανώς έκρινε άγωνο τον διαγωνισμό, γιατί κακώς αποφάσισε. Η Δημοτική Αρχή αποφάσισε του κυρίου Σταυρέλη να απορρίψει τη μία εταιρεία και να πάει με μία οικονομική προσφορά μεγάλου έργου. Και απορεί ο κύριος Σταυρέλης γιατί έφυγαν, λέει, στο Δημοτικό Συμβούλιο άρον-άρον οι επενδυτές για τη μαρίνα στο λιμάνι της Κορίνθου. Πρέπει να καταλαβαίνει γιατί έφυγαν ή να ξέρει γιατί έφυγαν. Δεν είναι τυχαίο. Υπάρχει αδιαφορία και αυτό πρέπει να τακτοποιηθεί στο Δήμο. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν τα ηλεκτρικά λεωφορεία, αυτά τα οποία μας έχει με τη δική μας πρωτοβουλία, στη δική μας Δημοτική Αρχή συμφωνήσει και υπογράψει, χορηγήσει η Motoroil, να μένουν στην αποθήκη και να μην χρησιμοποιούνται για δημοτική συγκοινωνία, που εμείς έχουμε πει ότι μπορεί και πρέπει να γίνει. Η Δημοτική Αρχή θέλει να τα παραχωρήσει στο ΚΤΕΛ, ακόμα δεν το έχει κάνει για δικούς της λόγους. Εμείς θέλουμε και μπορεί να γίνει δημοτική συγκοινωνία χωρίς κόστος για τους πολίτες και τους επισκέπτες. Υπάρχει αποτυχία. Και αυτό πρέπει να διορθωθεί. Πρέπει να διοικηθεί σωστά ο Δήμος, γιατί δεν είναι δυνατόν να λέει ο κύριος Σταυρέλης ότι αποτύχαμε στην παραχώρηση πρόσφατα του στρατοπέδου στην Κόρινθο. Γιατί προσπάθησε να παραχωρηθεί το στρατόπεδο με κάποιο τρόπο που του είχαμε πει από την αρχή ότι ήταν αυτονόητο ότι δεν πρόκειται να το δεχθεί η πολιτεία και το Ταμείο που έχει την κυριότητα του στρατοπέδου. Χάσαμε 1 χρόνο και τώρα ακολουθεί αυτό που του είχαμε πει, να κάνει την πολεοδόμηση και μετά την διεκδίκηση του στρατοπέδου. Ξέρετε κάτι, κατάφερε και το ακατόρθωτο ο κύριος Σταυρέλης να καταργήσει την ανακύκλωση στην Κόρινθο. Το ξέρετε αυτό? Ο μπλε κάδος, δηλαδή αυτά που οι πολίτες τα σκουπίδια τα βάζουν στον μπλε κάδο, δεν πάνε για ανακύκλωση. Εδώ και καιρό πηγαίνουν ως σύμμικτα στην Τέρνα, σαν να ήταν πράσινος κάδος. Γιατί να παιδεύονται οι Κορίνθιοι και να ανακυκλώνουν? Ευτυχώς που υπάρχει η ανταποδοτική ανακύκλωση από τη δική μας Δημοτική Αρχή και υπάρχουν και εκεί πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος βοηθά και έχουν περιορίσει τα σκουπίδια, όπως και ο κόκκινος κάδος και τα λοιπά. Επίσης, τα έργα γίνονται βιαστικά και πρόχειρα και όχι σωστά. Παράδειγμα, δημοτική αγορά, παράδειγμα
αυτά τα οποία είχε σκοπό ο κ. Σταυρέλης να προχωρήσει με τη μικρασιατική στέγη κτλ. Αντί να γίνει το μέγαρο εκεί, γίνεται ένα μικρό κτίριο, το οποίο απλώς θα γίνει πιο γρήγορα, αλλά δεν θα είναι σωστό. Εκείνο το οποίο έκανε σωστά είναι να αναγνωρίσει το λάθος του μετά από ένα χρόνο και να πάρει πίσω τις υπογραφές από τους αντιδημάρχους που τις είχε δώσει και την αποκλειστική ευθύνη και αρμοδιότητα στον τομέα τους και λειτουργούσαν ανεξάρτητα και συνήθως ανταγωνιστικά μεταξύ των αντιδημάρχων. Εμείς ευχόμαστε να αλλάξει τακτική και πολιτική ο Δήμος Κορινθίων, να εφαρμοστούν οι βασικές αρχές της διοίκησης, η κοινή λογική και να είναι προτεραιότητα το συμφέρον των πολιτών και όχι το συμφέρον εργολάβων, προμηθευτών και κομματικών φίλων. Ο Δήμος πρέπει να βελτιώσει την αποτελεσματικότητα της διοίκησης, να εξασφαλίσει τη διαφάνεια και να προσανατολιστεί και να επικεντρωθεί στην υλοποίηση έργων, τα οποία έργα έχουν σημασία και ανταποκρίνονται στις πραγματικές ανάγκες των πολιτών. Ο Δήμος Κορινθίων, με την δική μας Δημοτική Αρχή της Συμμαχίας Πολιτών, κατατάχθηκε το 2023 από έναν έγκυρο φορέα, πανεπιστήμιο, στο 20% των καλύτερων δήμων της χώρας. Όμως, με αυτά που η Δημοτική Αρχή Σταυρέλη έκανε το 2024 και αυτά που δεν έκανε το 2024, το βλέπω πολύ δύσκολο να πετύχει τα ίδια αποτελέσματα. Εύχομαι να αλλάξει όσο γίνεται πιο γρήγορα τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ο Δήμος Κορινθίων και είμαι στη διάθεσή σας και εγώ και οι συνεργάτες μου να απαντήσουμε σε συγκεκριμένα ερωτήματα.